Εγώ τη ζωή μου την περπάτησα όπως ήθελα. Σήμερα τιμούμε την πρώτη Ελληνίδα στιχουργό. Μια γυναίκα πολύ μπροστά από την εποχή της, μια γυναίκα που δεν φοβήθηκε να εκφραστεί ελεύθερα. Γλιτώσαμε από του χάρου τα δόντια. Εχμαλωσία περάσαμε. Δεν σκοπεύω να θαυτώ τώρα ζωντανή. Νίκος Αλεξίου, ηθοποιός σκηνοθέτης. Ευτυχία μη στέκε στο όρθιο. Από θέατρο της Καμπάζης. Τραγωδίες. Δηλώνω γοητευμένη. Δηλώνω βιαστική. Ευτυχία, ευτυχία. Για ποιον δουλεύεις, τι να την πω. Τσιτσάνης. Εγώ Ζαμπέτας. Χίλια συγγνώμη, δεν σας είδα. Μπάτσος είπε συνολεγάμενος. Κανείς δεν είναι τέλειος. Ο Τσιτσάνης θα πάρει τους τοίχους μου και ο Γιώργης θα πάρει εμένα. Σου εύχομαι να βρεις και εσύ ένα διαρκή σαν τον Γιώργο. Που είναι η ευτυχία, ξημερώματα. Σαν πλοίο που ναυάγησε, σαν νουφαρό που μάτισε, στις λίμνες το θόλο. Στην κινηματογραφική ευτυχία του Άγγελου Φρατζή απονέμεται το βραβείο Campari Film of the Year των Mad About Arts by Campari 2020. Γεια σας, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το βραβείο. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή που επιλέξατε την ευτυχία για καλύτερη ταινία αλλά και για το βραβείο σκηνοθεσίας, όπως και για τα υπόλοιπα βραβεία που έχετε επιλέξει πάλι την ευτυχία. Ήθελα να πω απλά ότι το βραβείο σκηνοθεσίας δικαιωματικά ανήκει όχι μόνο σε μένα, αλλά σε όλους τους συντελεστές, όσους ήταν μπροστά και πίσω από την κάμερα, που συνέβαλαν στο να γίνει η ευτυχία πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ για μια ακόμη φορά και ευχαριστώ και πάλι όλους όσους αγάπησαν τόσο πολύ την ευτυχία και συνέβαλαν ο καθένας με το δικό του τρόπο στο να γίνει η ευτυχία μια ταινία που είχε την απήχηση που είχε στους θεατές. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ την Επιτροπή του Mad About Arts για τη βράβευση της ευτυχίας. Εγώ έγραψα το σενάριο, ο Άγγελος Φρατζής, η Τάνγουερ και οι καταπληκτικοί συνεργάτες μας έκαναν όλα τα άλλα. Η ευτυχία συνεχίζει να μας δίνει χαρές αυτοεκπληρώνοντας το όνομά της για μια ακόμη φορά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ το Mad και το Mad About Arts για το βραβείο για την ταινία Ευτυχία, όπου έγραψα την πρωτότυπο μουσική, τραγούδια και διασκεύασα κάποια από τα γνωστά τραγούδια της Ευτυχίας Παπαγιανοπούλου. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί η ταινία αγαπήθηκε από πάρα πολύ κόσμο, οι οποίοι είτε ήξεραν τα τραγούδια είτε τα γνώρισαν για πρώτη φορά. Κάποια τραγούδια τα οποία μας συγκινούν και θα συγκινούν πολλές γενιές ακόμα. Ευχαριστώ πολύ.